Είμαι, γιατί βάζω τόσο καλά. On SP. Dead. Εντάξει. Α, καλά, πες να πέθανα ρε. Άγγελε, σήμερα χαμηλό κλειδί, ίσως βοηθήσω λίγο. Σήμερα σου εδώ έχω χαμηλό, μου λέω τσικάω. Πρέπει να ενωθούμε. Α, καλά, από πάρει μάκι, μου χώθηκαν δύο. Έρχομαι σε σένα, έλα. Ωραία. Γιατί με φάνηκε από το high ground. Ένας κουκιασμένος τελείως, τα πάντα όλα. Κάτσε, που πάρω μένει και έχω μου. Ωραία, τον έχω μπλοκάρει ένα. Ωραία, κάτσε. Ένα HP, Μπρο. Δεν έχω σε κανένα όπλο μου σφαίρες, καλά που έφυγα, μπρο. Έλα εδώ, θα σου δώσω απλά. Όχι, εντάξει, rerolled ενώ, sorry. Έχω... 100, παιδιά, 130 εκεί πάνω. Δεν έχω αγχωθώ. Dead. Μην τον βγάλουν κόμπλεξ, Πες το XP μου. Εκεί είναι το Blovens. Φύγε. Είμαι 20 HP, bro. Από πού παράνε? Από πάνω ρε μάλιστα. Από το high. Νίκο, έχεις whites. Όχι, δεν έχω τίποτα. Και εγώ χειρίζα να έχω. Ούτε shield, σίγουρα. Κάτσε, έχει το Venia εδώ, περιμένω. Όχι, το παιδί κεφάλι λέει το ψεύτικο. Έχω μέτζο, 300 κεφάλι. Λουκουμά, τρώ πάνω, αυτός που σπάμα ρε. Τον έφαγα το boost. Έχει μοφ τέτοιο εδώ. Και έχει και freeze. Κάτσε, έλα βάλουμε φίλε. ας δώσω med. Έλα. Ωραίος. Τυρά είναι skate mark χωρίς grappler. Πραγματικά. Μέχρι να έρθει έχει κλείσει το game. Έλα. Άστα, αυτό δεν είναι. Πάρω αυτό. Είσαι λίγο προς το κύκλο. Ποιον λες? Και τους δύο, όποιος μπορεί. Δεν είναι πολύ καλή ιδέα ρε στο squad, θα μας κατεβάσουν σε 3 δευτερόλεπτα. Δεν πειράζει, το έχω μάλλον. Έχει πολύ τέτοιο εδώ. Είμαστε στο μόνο τρίο να ξέρετε, όλοι οι άλλοι είναι duos ή solos. Σίγουρο. Ναι. Παίζει να είδα κάποιον εδώ μόνο του. Άντε, Ναι. Έχεις white. Θα σου απλώς φεριάρω, βαρέστα. Α, καλά, έχω πολλές φέρες, απλά σπρεγιάρε. Τι μας βάρεσε ρε. Πάλι το PC μου κρασάρι. Γενικά το PC σου το όχι. Πέθανα. Όχι, ναι, όλος φαρμάρει, μάτς. Καλά. Μαλάκα τι βλέπω, γιατί μου κα... Έχω shockwave και fizz να μας βάλω και να μας στείλω Ναι. Θα σου έλεγα... Δεν έχω τίποτα εγώ για mobility. Βάλε σου. Ένα πηδήξτε. Πάμε λίγο. Α, καλά, πού πάμε. Στο Mark. Ω, πήγαμε zone. Πρόσεχε ρε. Ωραία, W. Ωραία. Το ψάρι 60 blue. Άντε πάλι το ψάρι. Χως, φεριάρω. 19 white. Μπράβο. Κρατ. 75 βάρα. Δεν το ψάρι. Μπράβο. Ωραία, δεν το tip. Κάτσε, έχει ένα grappler εκεί, πάω το πάρουμε. Dead. Δεν θέλω αυτό ρε μπρο. Dead. Ωραίοι. Είναι δύο. Και τότε, ναι, τρέβαγα. Είναι κι άλλοι. Κάτσε, έχουμε. Δεν κι άλλος. Κράτα. Δεν κι άλλος. Ένας έμεινε. Ένας εδώ στο box, έχω δει. Έλα, Πακιστάν όλα, τα σπαμάρετε ό,τι έχει. Εντάξει, νομίζω πέθανε μπρο, δεν θυμάσαι σοβαρά. Κάνε. Δεν είναι αυτό. Το γκέικο. Έλα, εντάξει, δεν γίνεται να μην ανέβηκες σοβαρά όμως. Κοίτας. Εντάξει, θα δείξει. Πόσο. 29 kills.
500 θέσεις όσο αναβαίνουμε εμείς με 6 kills, κατάλαβες τι γίνεται.